Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα. Καλή βραδιά να έχουμε. Λίγα λεπτά μετά τις 10, λίγα λεπτά μετά το κεντρικό δελτίο ειδήσεων του σταθμού. Πέμπτη σήμερα, 28 Μαρτίου 2013, συνεπέστατη και απόψε στο ραντεβού μας. Ραντεβού με την αυτοδιοίκηση, με τον Καλλικράτη, με το τι γίνεται στην πόλη των Σερών αλλά και στο νομό Σερών. Γιατί ως γνωστόν έχουμε 7 καλλικρατικούς δήμους και αυτούς κάθε Πέμπτη που προβάλλεται αυτή εδώ η εκπομπή από αυτό εδώ το κανάλι. Ξετυλίγουμε, προσπαθούμε να ξετυλίξουμε το κουβάρι με τον Καλλικράτη, με την αυτοδιοίκηση και γενικότερα με το τι γίνεται και τι δεν γίνεται και γιατί δεν γίνεται στους 7 δήμους του νομού Σερών. Λοιπόν, σήμερα, απόψε, έχουμε έναν καλεσμένο, ο οποίος έχει υπάρξει και σε άλλα πόστα πολύ ενδιαφέροντα από αυτό του επικεφαλής της Ελλάσσονος Αντιπολίτευσης στον νέο διευρυμένο Δήμο της Αμφίπολης. Θα μιλήσουμε για το Δήμο της Αμφίπολης, θα μιλήσουμε και για τις λοιπές ιδιότητές του και βέβαια θα μιλήσουμε, γιατί έχουμε πολλά πράγματα να πούμε, με έναν άνθρωπο ο οποίος ούτε λίγο ούτε πολύ έχει 18, ίσως και παραπάνω ολόκληρους μήνες να εμφανιστεί σε κάποιο τοπικό μέσο μαζικής επικοινωνίας. Είναι ο κύριος Γιώργος Γάλλος, μας έρχεται από την Πρώτη Σερών και όπως προείπα έχουμε να κάνουμε με τον Δήμο της Αμφίπολης. Καλώς ήρθατε κύριε Γάλλο. Καλησπέρα. Γιατί έτσι σας χάσαμε? Εντάξει, κοιτάξτε, δεν είμαι ποτέ άνθρωπος που κυνηγούσα τη δημοσιότητα με οποιοδήποτε τρόπο. Ούτως ή άλλως τώρα τα τελευταία 2 χρόνια με την κρίση πολλοί βγαίνουν, πολλοί έχουν άποψη. Όπως έλεγε ένα ρητό, καιρός του Λαλίν και καιρός του να σιωπάς. Και έχω την άποψη ότι πρέπει να βγαίνεις να μιλάς όταν έχεις να πεις κάτι και όχι απλώς για να βρίσκεσαι στην επικαιρότητα. Περάσαν 2 χρόνια. Και εκ του θεσμικού μας ρόλου της αντιπολίτευσης στο Δήμο Αμφίπολης έπρεπε να δώσουμε και ένα διάστημα και στη Δημοτική Αρχή, να ζυγίσουμε λίγο. Είχε και την δικαιολογία την πραγματική, ότι ήταν καινούργιοι Δήμοι, να δούμε πώς θα λειτουργήσει. Είχε την περίοδο χάρη τους, λέτε. Δεν είναι ακριβώς. Είναι περίοδο ότι οι αλλαγές ακριβώς. Η αντιπολίτευση δεν είναι για να κάνει αντιπολίτευση, να χτυπήσει, να κάνει κακό στο Δήμο, είναι για να βελτιώσει το Δήμο. Δεν είναι για να τιμωρήσει συμπεριφορές, είναι για να βοηθήσει την συμπολίτευση να προωθήσει ένα βήμα περαιτέρω. Οπότε δώσαμε να δούμε και πού κινείται ο νέος ο Δήμος. Για όλους μας ήταν μια πρωτόγνωρη διαδικασία αυτή η ένωση εκεί πέρα των παλιών μικρών καλλικρατικών Δήμων. Πέρασε ο καιρός, ζήσαμε και πολλά με την κρίση, ήρθαν όλα μαζεμένα στην Ελλάδα. Υπάρχουν και πολλά ανοιχτά θέματα, κύριε Γάλλο, στο Δήμο της Αμφίπολης. Έτσι, δηλαδή, είστε ένας Δήμος, απομακρυσμένος μεν, πανέμορφος δε, που έχει πολλά πράγματα σε εξέλιξη, έτσι. Και πλούτο αρχαιολογικό και κάποια θέματα οικονομικά έχετε εσείς εκεί και πώς θα τα τρέξετε και έργα περιμένετε και τέλος πάντων είστε και χιλιομετρικά κοντά και στη Δράμα αλλά και στη θάλασσα. Έχετε και κομμάτι από τη θάλασσα στα Κερδίλια άλλωστε και περιμένουν ενδεχομένως και οι Σεραίοι αλλά και κυρίως οι δημότες, οι συνδημότες οι δικοί σας κάποια πράγματα να τρέξουν. Το πάει καλά η Δημοτική Αρχή αυτά τα χρόνια, τα πρώτα χρόνια του Καλλικράτη? Είπαμε είναι περίοδος προσαρμογής όχι μόνο για τον κύριο Βογιατζή, τον νεοεκλεγέντα δήμαρχο, αλλά και για όλους τους υπόλοιπους δημάρχους. Κοιτάξτε, καταρχήν η περιοχή μας έχει ένα κομβικό σημείο, είναι στο κέντρο 3 νομών, Σερών, Δράμας, Καβάλας και πάρα πολύ κοντά από τη Θεσσαλονίκη. Είναι δηλαδή κέντρο με σε ευρύτερη γεωγραφική περιοχή. Ναι, και σε χρόνους αποστάσεις κτλ. Αυτό είναι ένα μεγάλο πλεονέκτημα. Όντως η περιοχή έχει πολλά πλεονεκτήματα. Εγώ λέω και προεκλογικά ότι τα μεγάλα πλεονεκτήματα σημαίνουν μεγάλα προβλήματα. Και ποτέ δεν πίστευα στα πλεονεκτήματα του τόπου, πάντα πίστευα στα πλεονεκτήματα των ανθρώπων. Οι άνθρωποι κάνουν τη διαφορά. Αν πάρετε 5 ανθρώπους που δεν μπορούν και τους βάλετε μέσα στο πιο πλούσιο μέρος, θα το καταστρέψουν. Αν πάρετε 5 που δουλεύουν και την έρημο, θα βγάλουν νερό. Άρα δεν είναι θέμα πλεονεκτημάτων περιοχής, είναι θέμα ανθρώπων που διαχειρίζονται αυτά που έχει η περιοχή. Και μην ξεχνάμε ότι όλη η Ελλάδα, δόξα τω Θεώ, έχει πολλά πλεονεκτήματα, έχει φυσικές ομορφιές. Βέβαια, η δικιά μας περιοχή έχει μια ιδιαιτερότητα. Έχει ένα όνομα το οποίο μου φαίνεται δεν το έχουμε προωθήσει, το όνομα του Παγκαίου. Ποιος μελετήσει λίγο την ιστορία και μάλιστα και τώρα με τα ευρήματα που είναι σε εξέλιξη και ανακοινώθηκαν ήδη από την Αρχαιολογική Υπηρεσία, δείχνει τη μεγάλη σημασία που είχε και σε φυσικό πλούτο και σε πολιτιστικό πλούτο και σε ιστορική παράδοση, η οποία δεν έχει αναδειχθεί και τώρα, αν γίνεται. Μιλάτε μισό λεπτό, κύριε Γάλλο, εσείς μιλάτε τώρα για τον ορεινό όγκο αυτό καθεαυτό, ή μιλάτε για τον αρχαιολογικό πλούτο του Παγκαίου και της Αμφίπολης, της παλιάς Μεσολακιάς και όλα αυτά που γίνονται τώρα με τη σκαμπάνια αυτή? Όταν θέλουμε να προωθήσουμε κάτι, πρέπει να είναι πακέτο.
Αυτό το πακέτο που εμείς. Δεν το έχουμε αυτό εδώ εμείς. Ούτε στις αίρες ούτε οι Έλληνες γενικά. Δεν το έχουμε. Εμείς αυτό που έπρεπε να προωθήσουμε, που πρέπει να προωθήσουμε στο μέλλον, είναι αυτό που λένε παγκαίο. Θα πρέπει να υπάρχει, όπως λέμε, παράδειγμα, ο Όλυμπος είναι το μνημείο των βουνών. Ναι. Η Ολυμπία είναι εκεί που γίνονται Ολυμπιακοί αγώνες. Και ο Ταΐγετος είναι. Το παγκαίο στην αρχαιότητα λεγόταν Ιερό Όρος. Όπως έχουμε τώρα περίπου το Άγιο Όρος, γιατί ήταν ο Διόνυσος, ήταν ο Αλέξανδρος, είχε μια πάρα πολύ μεγάλη ιστορία και λόγω γεωγραφικής περιοχής και ορυκτού πλούτου που είχε, όλοι είναι γνωστά τα χρυσορυχεία του Παγκαίου. Αυτό εδώ δεν μπορέσαμε να το κάνουμε ένα πακέτο, να το προωθήσουμε και να το αξιοποιήσουμε. Δεν είναι να δούμε ένα-ένα τα σημεία, έχουμε το λιμάνι, έχουμε πολλά και στο δεν έχουμε τίποτα. Αυτό είναι γνωστό. Όπως είναι και στην Ελλάδα. Άμα πούμε τα πλεονεκτήματα της Ελλάδας, θα λέμε μία μέρα και τι έχουμε από αυτά αξιοποιήσει, τίποτα. Ναι. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι, γιατί επανέρχομαι στην ερώτησή σας, αν ο Δήμος το πάει καλά, ο Δήμος το πάει όπως ήταν προδιαγεγραμμένο να το πάει. Όπως το πάνε λίγο πολύ όλοι οι δήμαρχοι. Εγώ έλεγα προεκλογικά, έχουμε 325 δήμους. Είμαι από τους ελάχιστους που υποστήριζα ότι ο Καλλικράτης είναι ένα καλό σύστημα και θα το εξηγήσω μετά γιατί. Ναι. Με τα προβλήματά του εννοείται, αλλά κάποια στιγμή πρέπει να παίρνουμε αποφάσεις στην Ελλάδα. Αλλά έχει ένα μεγάλο κακό. Είναι σαν ένα σύγχρονο αεροπλάνο που μπορεί να πετάξει πολύ ψηλά. Αλλά θέλει πιλότους. Αν έχει ένα το πιο σύγχρονο αεροπλάνο και δεν έχει καλό πιλότο. Άρα εσείς λέτε. Από τα 325 δήμους της Ελλάδας, 320 θα βουλιάξουν γιατί δεν έχουν πιλότους. Δεν έχουμε πολιτικό προσωπικό σε ψηλό επίπεδο να μπορεί να υποστηρίξει δύσκολες δράσεις. Άρα εσείς κάνετε λόγο ότι η Αμφίπολη του πολύ ως Δήμος, νέος, διευρυμένος, καλλικρατικός, είναι ένα σύγχρονο Airbus, έτσι, υπερσύγχρονο, αλλά ο πιλότος Γιώργος Βουλιατζής και το πλήρωμα, δηλαδή οι συνεργάτες του, οι αντιδήμαρχοι και οι λοιποί, τέλος πάντων αγνοούν τι σημαίνει πιλοτάρισμα. Δεν μπορούν να σηκώσουν τόσο μεγάλο βάρος. Και είναι για πιο χαμηλές πτήσεις, λέτε. Να το πάρουμε σε πολλά παραδείγματα. Είναι ο Καλλικράτης δύσκολος από μόνος του. Έχουμε μάθει και δεν είναι κατηγορώ συγκεκριμένο μόνο αυτό. Είναι έτσι το πολιτικό μας σύστημα, είναι έτσι δομημένη. Η δικιά μου πρώτη πολιτική όταν κατέβηκα και ακόμα και σήμερα είναι ότι πρέπει να αλλάξουμε τον τρόπο που λειτουργούμε και σκεφτόμαστε. Να σας πω ένα πολύ απλό παράδειγμα. Μου είπε κάποιος ότι όταν ήταν εκείνος ο δήμαρχος, να μην πω μόνο και σε ποιον, εγώ δεν το ψήφισα ποτέ, αλλά δεν έχω παράπονο. Όταν ήταν στα νεκροταφεία Ευρύσσης, τον έπαιρνα τηλέφωνο τον δήμαρχο και μου το τέλειωνε. Από τότε που φύγει, δεν τις φτιάχνω τις Βρύσσες. Αυτό ακριβώς είναι το πρόβλημά μας. Δεν έπρεπε ο πολίτης να πάρει τον δήμαρχο να το τελειώσει. Έπρεπε ο δήμαρχος να βγάλει έναν δήμο, ένα μηχανισμό που θα τελειώνει τη δουλειά. Όχι που θα το τελειώνει ο δήμαρχος ή ο σύμβουλος ή ο αντιδήμαρχος για να έχουμε αυτό το πολιτικό αλυσβερίσι. Δεν έχει στηθεί πουθενά οργανωμένοι δήμοι που θα εξυπηρετούν τον πολίτη. Ξέρετε εσείς σε κανένα δήμο έναν πολίτη που να πάει για οποιοδήποτε δουλειά στο δήμο και να λέει αυτό, ψάχνει να βρει τον αντιδήμαρχο, τον δήμαρχο, τον πολιτευτή, τον οποιοδήποτε, να του τελειώσει τη δουλειά. Γιατί δεν υπάρχει κράτος, δεν υπάρχει δήμος. Και δεν ασχολείται κανένας. Για να προωθηθεί η δουλειά του λέτε ταχύτερα, αυτό λέτε. Πάτε ταχύτερα. Δεν υπάρχει δηλαδή για να ακούνε. Εγώ όταν ήμουν αντιδήμαρχος, ερχόταν άλλος, μου έλεγε έναν κάδο να το μετακινήσουμε. Είχε δίκιο, το μετακινήσαμε και μου λέει ευχαριστώ. Λέω τι με λες ευχαριστώ. Ή έπρεπε να γίνει αυτή η δουλειά. Έτσι έμαθε να λειτουργεί αυτό όλο το σύστημα. Και ο Δήμος Αμφίπολης λειτουργεί με αυτό ακριβώς το σύστημα, όπως λειτουργούν και όλοι. Αυτό ακριβώς το σύστημα. Αν πάει δηλαδή τσουλώντας τον αυτόματο, λέτε έτσι. Έτσι πάει. Έτσι έχει μάθει. Όταν μεγαλώσει ένα παιδί με 5 πράγματα, η πολιτική. Επειδή όταν ξεκινούσε το τρέιλερ της εκπομπής, η εισαγωγή, λέγατε με σχέδιο και όραμα η εκπομπή, αλλά. Λείπει το σχέδιο και το όραμα, λέτε. Το θέσατε σε γενικότερη σφαίρα σε αυτό το που είπαμε φευγαλέα πριν βγούμε στον αέρα. Υπάρχει σχέδιο και όραμα εκεί. Όχι, δεν είναι. Γιατί ξέρετε κάτι, και ο κύριος Βογιάτης αλλά και πολλοί ακόμη που έχει φιλοξενηθεί βέβαια πριν από 7-8 εκπομπές, όχι πριν από τα Χριστούγεννα για να είμαι ακριβέστερος, είχε πει ο κύριος Βογιάτης ότι τέλος πάντων αδυναμία οικονομική λόγω οικονομικής κρίσης. Πανελλαδικό φαινόμενο, οπότε. Υπάρχουν τέτοιες δυσκολίες. Προχθές ο κύριος Βογιατής στο Συμβούλιο είπε τι ήταν αυτά που παραδώσετε παλιοί δήμαρχοι εδώ, μας παραδώσετε προβλήματα κτλ. Και λέω: Μη φοβάσαι, δήμαρχοι, και επόμενη τα ίδια θα έλεγε για σένα. Αυτή η κολόνια τραβάει χρόνια. Όλο αυτό είναι οι προηγούμενοι που δεν τα κάναν καλά. Εμείς ήρθαμε κάνουμε το παν, είμαστε καλύτεροι και όλοι το λένε αυτό. Αυτό είναι μια πάγια πολιτική η οποία ουσιαστικά παίζουμε το πολιτικό παιχνίδι της επικοινωνίας να πείσουμε τον κόσμο μας ότι εμείς είμαστε καλύτεροι, ότι άλλοι ήταν χειρότεροι και δεν λέμε την αλήθεια. Και φυσικά ο κόσμος δυστυχώς ακολουθεί αυτό το ρεύμα. Εγώ θέλω να πω ότι όταν ήρθε στην αρχή της τετραετίας
Αυτό που με στεναχωρεί είναι ότι έρχεται η Ευρωπαϊκή Ένωση ή το κράτος και μας βάζει νόμους για να κάνουμε αυτό που πρέπει να κάνουμε από μόνοι μας. Με τους καινούργιους Δήμους τώρα πρέπει να κάνουμε υποχρεωτικά το τετραετές πρόγραμμα, επιχειρησιακό πρόγραμμα του Δήμου. Το οποίο σε κάθε λογική κοινωνία και σε κάθε λογική μορφή οργάνωσης θα το κάνεις είτε σε υποχρεώσουν είτε όχι. Τώρα φωνάζαν πολύ γιατί μας τα υποχρεώνουν. Πώς θα γίνουν. Εν πάση περιπτώσει, το φέρνει ο Δήμος, είχε διάφορα πράγματα εκεί πέρα και το βασικό του όραμα, έτσι όπως το περιέγραφε, σωστά το περιέγραφε σε μια πρόταση, ήταν ότι αυτός ο Δήμος θα γίνει ένας τουριστικός Δήμος που θα εκμεταλλευτεί το περιβάλλον. Τα συγκριτικά του πλεονεκτήματα. Ωραία. Και είπα ακριβώς στο Συμβούλιο, Δήμαρχε, λέω πολύ σωστό, μου αρέσει αυτό, αλλά έχω μια ένσταση. Μια ερώτηση. Γιατί οι 325 Δήμοι στην Ελλάδα θα γράφουν ακριβώς το ίδιο? Λέω αυτό θα γράφουν. Ότι έχουμε τουριστική και περιμένουμε να αναπτυχθεί τουριστικά η περιοχή. Αυτό είναι ο στόχος μας. Δεν είναι κάτι ιδιαίτερο αυτό. Αν ήταν πολύ... Αυτό δεν δείχνει ότι δεν υπάρχει όραμα. Είναι ένα συγκεκριμένο που το έχουμε μάθει όλοι. Το αναπαράγουμε ή έργα υποδομής. Μια γενικότητα και ασάφεια, λέτε. Μια γενικότητα και ασάφεια. Ο όραμα θα πει, παράδειγμα, αν έλεγε ότι εμείς θα κάνουμε το θρησκευτικό τουρισμό σε τετραετία, θα κάνουμε αυτό, θα κάνουμε και είναι πολύ πιο συγκεκριμένα. Αυτό το γενικότερο, το όρο που ξέρουμε να το πούμε όλοι, που δεν χρειάζεται να είσαι και κάποιο. Λέτε πιο εξειδικευμένα και στοχευμένα πράγματα, κύριε Γάλλο, από ό,τι καταλαβαίνω. Και πρωτότυπα. Όταν δεν είναι πρωτότυπο, δεν είναι όραμα, είναι μια κοινή. Το όραμα το βλέπει ένας. Κάποιο φαντάζεται κάτι. Το όνειρο ένας το βλέπει. Το περιγράφει στους άλλους και αν οι άλλοι το δεχθούν, του συμπαρασύρει, το ακολουθούν. Όταν λένε όλοι το ίδιο πράγμα, τι όραμα να πει. Έχουμε όλοι όραμα να γίνουν τουριστικοί δήμοι. Αυτό όλοι το λέμε, εντάξει. Όλοι θέλουν την ανάπτυξη. Όπως λένε αυτός, ακούω δηλαδή και σε πολιτικές εκπομπές, η μόνη λύση στην ύφεση είναι η ανάπτυξη. Είναι η κουβέντα αυτή. Λοιπόν, να τα πάρουμε λίγο τα πράγματα από την αρχή. Να πω και στους τηλεθεατές. Καταρχάς, μιλάμε, κυρίες και κύριοι, Δήμος Αμφίπολης, έδρα Ροδολίβος. Συνενώθηκαν οι 4 καποδιστριακοί τότε, Κορμίστα πρώτη, για να τα πάρουμε έτσι όπως ερχόμαστε από Δράμα προς θάλασσα, προς Αμφίπολη. Κορμίστα, ξαναλέω, πρώτη, Ροδολίβος και Παλαιοκόμη, ο παλιός δηλαδή καποδιστριακός Δήμος Αμφίπολης. Υπάρχει ισχυρή αντιπολίτευση, κατ' εμέ, προσωπική άποψη, γιατί είστε εσείς άνθρωπος, θεωρώ, έμπειρος, όπως και ο κύριος Τσιρογιάννης, που θύτευσε άλλωστε δήμαρχος Ροδολίβους, αλλά μην ξεχνάμε ότι μείζωνος αντιπολίτης επικεφαλής είναι ο κύριος Μελίτος από την Παλαιοκόμη. Έρχεστε σε επαφή, μάλλον θα τα πούμε στη συνέχεια αυτά. Ξεκινάμε. Σωστά έγινε αυτή η συνένωση? Για μένα ναι. Τώρα μην μου πείτε ότι είναι κοινό θέματα, πάντοτε είναι ερωτήματα αυτά. Δηλαδή η συνένωση, δεν μιλάω τώρα για τους 7 Δήμους, για τον νέο διευρυμένο Δήμο Αμφίπολης. Να σας πω κάτι. Αυτοί οι 4 έπρεπε να είναι και κάτι άλλο ή και κάτι λιγότερο. Για μένα πρέπει να βρεις ταυτότητα. Δεν μου άρεσε αυτό που έγινε στο τελευταίο συμβούλιο με τα νερά, θα πούμε για την άρδευση, ναι, που λέμε περίπου τι νομίζουμε. Πρέπει να έχει συγκεκριμένο τρόπο, λόγο, λογική. Ούτε πολύ. Η περιοχή εκείνη, εγώ από μικρός μεγάλος στη Θεσσαλονίκη. Είχα πολύ σχέση με το χώρο, αλλά έμενα. Είχα μια αίσθηση σε αυτά όλα τα έξω σαν τα παγκαιοχώρια. Μας ένωνε το παγκαίο, αυτό που σας είπα προηγουμένως. Ναι. Τα κερδίλια που μπήκαν τώρα μέσα στο Δήμο, για μένα κακώς μπήκαν την πρώτη φορά. Δεν ταιριάζουν ιστορικά. Εν πάση περιπτώσει τώρα μπήκαν. Και αυτά μπήκαν για πολιτικούς λόγους. Και μείναν τώρα και είναι δύσκολο να βγουν. Θέλανε κάτι και τους δεν θέλαν. Το θέμα είναι όμως. Ξέρετε πληγές τώρα, γιατί μας ακούνε αυτά τα κερδίλια. Τι να λέμε ψέματα ότι θέλει ο κόσμος να γίνει. Εγώ όταν κατέβηκα. Δηλαδή, εσείς μισό λεπτό, ως υποψήφιος δυνάμει δήμαρχος Αμφίπολης, δεν θα λαμβάνατε υπόψη στο γεγονός ότι έχετε ένα παραπάνω πλεονέκτημα από τους υπόλοιπους? Στη θάλασσα, το μοναδικό σημείο που βρέχεται ο νομός Σέρων από θάλασσα. Εννοείται, με αυτά που έχεις, αυτά θα δουλέψεις. Εγώ ποτέ δεν παραπονέθηκα τι είχαν οι προηγούμενοι και τι κάνουν. Ό,τι πάρεις. Απλά λέτε, παραλάβεις, για να είστε αντικειμενικός, ότι ιστορικά τα κερδίλια είναι προς τη Μαυροθάλασσα, προς τη Βρυσαλτία. Αυτή δεν είναι η αλήθεια. Κανονικά έπρεπε οι άνθρωποι εκεί εξυπηρετούνται, εκεί πάνε τα σχολεία τους, εκεί πάνε. Αυτή είναι η αλήθεια. Όταν είχαν γίνει, τώρα χτίστηκε λάθος, δύσκολο μπορεί να διορθωθεί, αλλά εν πάση περιπτώσει πρέπει να λέμε τα πράγματα όπως έχουν. Μάλιστα. Εγώ είχα πει κάτι, κύριε Ξανθόπουλο, όταν κατέβηκα. Πάντα έλεγα την αλήθεια, πάντα θα λέω την αλήθεια, δεν φοβάμαι. Το απέδειξα και με την προεκλογική μου συμπεριφορά. Δεν καίγομαι ούτε άμα να γίνω δήμαρχος ή θα σώσω τον τόπο και τέτοια. Θέλω και με νευριάζει πάρα πολύ αυτή είναι η ατμόσφαιρα που υπάρχει, αυτή είναι η πολιτική παιδεία που έχουμε μεγαλώσει. Και σε αυτήν δεν θα ανταποκριθώ, λυπάμαι. Θα λέω τα πράγματα είτε με βολεύουν, είτε με αρέσουν, είτε αρέσουν κάποιους, είτε όχι. Πρέπει να λέμε την αλήθεια, δεν έχουμε να χάσουμε και τίποτα. Μάθαμε μια ζωή με το ψέμα. Στο κάτω-κάτω και το λέμε εκπαιδευτικός είναι. Εμείς λέμε το παράδειγμα. Δεν μπορώ να λέω άλλα και να κάνω άλλα. Λέγαμε παράδειγμα χωρίς. Όταν κατέβηκαμε στις εκλογές, λέγαμε χωρίς κόμματα, ανεξάρτητοι, και το τηρήσαμε μέχρι τελευταία ευκαιρία. Και όλοι το ξέρουν στο Δήμο. Και όχι μόνο στο Δήμο. Αλλά ανεξάρτητοι, όλοι υπήρχαν και ανεξάρτητοι συνδυασμοί. Αλλά τι εννοούσαν, ανεξάρτητοι από πολιτικές παρατάξεις, όχι από πολιτικά γραφεία. Εμείς κατεβήκαμε μόνοι μας απέναντι σε μια Νέα Δημοκρατία που είχε χρησμένο. Τον κύριο Μελίτο. Και τον κύριο Κούτρα που ήταν το Κουκουέ και από δύο υποψηφίους, τον κύριο Βογιατζή και τον κύριο Τσιρογιάννη, οι οποίοι κατέβηκαν ανεξάρτητα, αλλά όλοι ξέρουν ότι είχαν από πίσω τους
διάφορα πολιτικά γραφεία που βοήθησαν και δεν είναι κακό εδώ που τα λέμε. Απλά το δέχτηκαν να έχουν αυτή τη βοήθεια. Εγώ δεν δέχτηκα να έχουν βοήθεια. Μου κάνετε τώρα, κύριε Γάλλο, την τρίπλα. Άλλο στήριξη, άλλο χρήσμα. Και εντάξει, ο κόσμος τώρα θα κρίνει. Τι στήριξη και χρήσμα, να σας πω κάτι. Ανεξάρτητο θα πεις ότι είμαι μόνος μου και δεν δίνω λογαριασμό σε κανέναν. Ανεξάρτητο σημαίνει αυτό ακριβώς. Όχι μόνο στο κόμμα. Ανεξάρτητος έχει και οικονομικά συμφέροντα, ανεξάρτητος έχει και πολιτικά γραφεία, ανεξάρτητα έχει πάρα πολλά πράγματα. Το πολιτικό γραφείο είναι κόμματα. Είναι πολιτικό γραφείο κόμμα. Όχι. Τι? Το κόμμα είναι επίσημα ένας κομματικός μηχανισμός. Μπορεί ένας βουλευτής να στηρίξει άλλον, ένας βουλευτής να στηρίξει άλλον. Δεν σημαίνει ότι όλο το κόμμα πέφτει. Α πούμε, μια Δημοκρατία είχε έναν υποψήφιο, το στήριξαν όλοι. Από το Πασόκ ήταν δύο, μπορεί ο καθένας να έχει άλλον βουλευτή. Καλά, ο κύριος Μελίτος λέει ότι αν το στήριζαν όλοι, ενδεχομένως να έβγαινε κιόλας. Εντάξει, γιατί στην Ανθίπολη... Αυτό μου λέει ότι αν ένας έπαιρνε 50% θα βγαίνει δημοσιόλογο και με ψήφιζε το 50% του κόσμου, με στήριζαν όλοι και εγώ θα βγαίνω. Όποιον στηρίξουν όλοι θα βγει. Το θέμα είναι πώς πείθεις τον κόσμο να σε στηρίξει. Και ποιος πείθεις. Εγώ δεν ενδιαφερόμουν να με στηρίξουν άτομα και το είχα πει. Δεν με ενδιαφέρομαι να με στηρίξουν άτομα τα οποία περιμένουν ότι θα λειτουργήσω όπως λειτουργούσε μέχρι τώρα ο κόσμος. Δεν μου αρέσει αυτός ο τρόπος και ούτε θέλω ποτέ να βγω να γίνω δημόσιος να διοικήσω με αυτόν τον τρόπο. Δεν με αφορά. Υπάρχουν πολλοί άνθρωποι που μπορούν να κάνουν δουλειές. Δεν νομίζω ότι υπάρχουν τόσο καλοί και κακοί δήμαρχοι σε ακραίες καταστάσεις. Λίγες είναι. Για να το τακτοποιούμε, κύριε Γάλλο, ένα-ένα. Λέτε λοιπόν, σωστά έγινε αυτός ο Δήμος. Το παγκαιορίτικο στοιχείο τα ενώνει. Βάζετε έναν αστερίσκο για λόγους ειλικρίνειας στα κερδίλια, αλλά ο γέγονε. Μας το λέτε έτσι. Εγώ θυμάμαι, δεν ξέρω αν έχει υποθεί από εσάς, σίγουρα ή από τον κύριο Αστρίνη ενδεχομένως, τον παλιό δήμαρχο της Καποδιστριακής Πρώτης, για την έδρα. Ένα ζητηματάκι ήταν αυτό και ένα ζητηματάκι ήταν για την ονομασία του Δήμου αυτού. Η Αμφίπολη ομολογουμένως είναι κάτι το ιστορικό, έτσι. Νομίζω ότι οποιοδήποτε άνθρωπος γνωρίζει ιστορία πανελλαδικά θα γνωρίζει την Αμφίπολη από την αρχαιότητα έως σήμερα. Αλλά από την άλλη είναι και η πρώτη που έχει ομολογουμένως ένα ειδικό βάρος λόγω του Εθνάρχη Κωνσταντίνου Καραμαλή. Η Αμφίπολη δεν είναι ένας τόπος που όποιον γνωρίζει την Ελλάδα από ιστορία δεν ξέρει. Είναι πολύ ιστορικός τόπος. Εγώ έχω δασκάλα μητέρα, και εσείς είστε εκπαιδευτικός, δεν τα διδάσκονται αυτά. Να σας πω κάτι. Πιστεύετε ότι, παράδειγμα, αν ρωτήσετε στην Πελοπόννησο στην Κρήτη, ξέρουν τον Εμμανουήλ Παπά? Δεν είναι ότι δεν. Γι' αυτό θέλω να είμαστε ειλικρινείς. Εμείς εδώ. Τη Βεργίνα την ξέρουν στην Καλαμάτα. Τη Βεργίνα την ξέρουν όλοι. Αυτό θέλω να πω. Η Αμφίπολη δυστυχώς δεν έφτασε στο σημείο να έχει αυτή την αναγνωσιμότητα. Κακώς όμως, κύριε Γάλλο. Ναι, αλλά να λέμε την αλήθεια. Δεν είναι αυτή τη στιγμή. Δεν ήταν τόσο. Μακάρι τώρα με αυτό που θα γίνει να αποκτήσει και παγκόσμια απήχηση. Έχει μια ιστορία, έχει βάρος, δεν λέω ότι δεν έχει, να μην παρεξηγηθώ. Δεν το δουλέψαμε όμως έτσι. Κάτι πήγε να γίνει με το φεστιβάλ Αμφίπολης και αυτό λίγο σταμάτησε. Βλέπετε, το φεστιβάλ της Αμφίπολης τα τελευταία χρόνια έχει μια μείωση. Πήγε να υποστηρίξει αυτή την πρόθεση προς τα έξω της πραγματικής ιστορίας και του βάρους της Αμφίπολης, αλλά δεν έγινε. Άρα θα είναι και η υποχρέωσή μας και στο Δήμο και όλων των κατοίκων να δώσουμε αυτό το βάρος της Αμφίπολης. Γιατί λέω, εμείς τώρα λέγομαστε πρώτοι, άλλοι λέγονται Ροδολίβος, άλλοι Μπάφρα, άλλοι κτλ. Η βασική μας κληρονομιά είναι από αυτούς τους αρχαίους ίδρους, από την αρχαία Αμφίπολη και από αυτό το παγκαίο που ουσιαστικά μας ενώνει. Αυτό είναι που μας ενώνει. Όταν κάποιος λες ότι εσείς θα είστε ένας Δήμος, θα είστε κοινή μοίρα, πρέπει να έχεις κάτι να τους δένει. Δεν μπορείς να πεις ξαφνικά ετερόκλητα στοιχεία. Και ευτυχώς στην περιοχή μας υπάρχει αυτό το στοιχείο της Ένωσης. Πιθανόν διοικητικά έπρεπε να είναι μεγαλύτερος ο Δήμος, να πάνε και στα όρια της Ζήχνης και να γίνουν παλιά επαρχία Φιλίδας. Εν πάση περιπτώσει, στα μέτρα που είμαστε, είναι ένας διαχειρίσιμος Δήμος. Είναι ένας Δήμος όμως που είναι καταδικασμένος όπως όλοι οι Δήμοι. Αν δεν κάνουμε σοβαρές ανατροπές άλλων τρόπων σκέψης και λειτουργίας, θα ακολουθήσουμε την πορεία. Δεν θα είμαι εγώ από αυτό στην αντιπολίτευση που θα πω δεν έκανε τίποτα ο Δήμαρχος ή έκανε κτλ. Ή τα έκανε όλα τα έκανε. Κάνει ό,τι προσπαθεί, ό,τι μπορεί ο άνθρωπος. Μπορεί να κάνει δύο πράγματα παραπάνω, δύο πράγματα παρακάτω. Έτσι είναι η μοίρα του τόπου μας και πρέπει να το καταλάβουμε. Αν δεν αλλάξουμε τρόπο σκέψης, τρόπο λειτουργίας και έχουμε συγκεκριμένη πρόταση πώς πρέπει να λειτουργήσουμε, όλοι ξέρουν ότι θα πάει μπροστά ο τόπος. Δηλαδή, με δύο πλατείες παραπάνω και δύο δρόμους και λίγο την καθαριότητα, δεν γίνεται Δήμος. Είδατε, την τελευταία απογραφή είχαμε 900 άτομα. Ο μικρότερος Δήμος στο Δήμος. Αν δεν πούμε η λογική, δεν μας ενδιαφέρει να κρατήσουμε την τράπεζα, την κρατική, για να μας λυπηθεί το κράτος, αλλά πρέπει εμείς με τη δουλειά μας να φέρουμε μια ιδιωτική τράπεζα, να την υποχρεώσουμε με τη δουλειά μας να ανοίξει. Δεν θα δούμε. Και όλοι το ξέρουν αυτό. Απλά επειδή κανένας δεν μπορεί να μπει στα δύσκολα,
Ασχολούμαστε, να σα πω παράδειγμα, με τα σχολεία. Ποιον δεν θα κλείσει, ενώ το πρόβλημα είναι ότι δεν έχει νέους και κανείς δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Όταν κάποτε τα πρώτα χρόνια είχα στο χωριό και ρώτησα τον τότε δήμαρχο, εδώ με τους νέους μου λέει: τι θες να κάνουμε, παιδιά, τι μπορούμε να κάνουμε. Αυτή είναι η λογική που επικρατεί γενικά. Και αν δεν βγούμε από αυτή τη λογική, δεν νομίζω ότι θα έχουμε τρομερές διακοιμάνσεις στους Δήμους. Θα λέμε δηλαδή αυτός έκανε 5 πράγματα, ο άλλος έκανε. Για την έδρα και το Ροδολίβος. Κοιτάξτε, η έδρα, η αλήθεια είναι ότι διοικητικά έτσι και έδρα και πιο μεγάλο χωριό ήταν πάνω το Ροδολίβος. Το μεγάλο πρόβλημα, και δεν νομίζω ότι αυτό το αμφισβήτησε κανένας, το μεγάλο πρόβλημα ήταν το Δημαρχείο, το οίκημα, το οποίο πρώτα είχε ένα έτοιμο οίκημα, και πήγαμε σε ένα πολύ πιο μικρό. Παίχτηκαν πολιτικά παιχνίδια και παίζονται. Δηλαδή, μην το κάνουμε ξαφνικά ότι πώς έγινε, όπως παράδειγμα λέγανε τώρα για τα ΤΕΙ. Συγγνώμη, το θα βάλουμε μια ναι. Για τον Σερών που βγήκε όλη η Θεσσαλονίκη με όλους τους βουλευτές να διαμαρτυρηθεί γιατί σε έβαλαν άλλον πολιτευτή πιο καλό από αυτό. Δηλαδή, κοροϊδευόμαστε μεταξύ μας. Υπάρχουν αυτά τα πολιτικά παιχνίδια, υπάρχουν. Η έδρα όντως έπρεπε να είναι στο Ροδολίβος. Το πρόβλημα σας είπα ότι δεν έχει κτίριο και τώρα ήθελε ο Δήμαρχος να δώσει άλλα 300-400 χιλιάρικα για να κάνουν καινούργια αίθουσα δημοτικού συμβουλίου και δημαρχείου. Αίθουσα δημοτικού συμβουλίου. Γιατί το δημαρχείο του άλλου είναι μικρό και δεν στεγάζει. Και πάλι βέβαια σε μια λογική. Τη στιγμή λέτε εσείς που είχε δημαρχείο στον Πρώτο, έτσι. Ενώ αν δείτε, θεωρούμε και όχι μόνο εγώ. Δεν το έχω δει, έχω έρθει. Και πολλοί που έχουν έρθει στα εγγένεια είχαν πει ότι μετά το κτίριο της Δημαρχίας το καλύτερο κτίριο είναι της Πρώτης. Και σε αρχιτεκτονική και σε αίθουσες και σε χώρες κτλ. Για το όνομα της έδρας, όντως είναι ιστορικό εφήβολο, δεν νομίζω ότι κανένας αμφισβητούσε. Θα μπορούσε να δοθεί ένας δήμος με το όνομα Κωνσταντίνος Καραμαλής. Εγώ νομίζω ότι θα μπορούσε. Ξέρετε τι γίνεται. Δεν μπαίνουμε. Ξέρετε τι γίνεται. Όλοι το ξέρουν. Το κρύβουμε. Γίνονται πολιτικά παιχνίδια. Το δικό μου, το δικό σου. Δεν καθόμαστε ποτέ 2-3 να συζητήσουμε σοβαρά. Ναι. Εγώ είμαι από την πρώτη. Να μην το πούμε πρώτη. Να δούμε τα πλεονεκτήματα, τα μειονεκτήματα, να το συζητήσουμε όλοι στα σοβαρά, ειλικρινά. Όλοι κάτι να προσφέρουν και στο τέλος να βγάλουμε κοινή γραμμή. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Κρύβεται ο καθένας. Στην τελευταία συμβούλη που είχαμε για τα σχολεία, εγώ ψήφισα παρόν, γιατί λέω συζητήσεις απλώς για να πάει ο καθένας στο καφενείο του χωριού του, να βγάλει μια σημαία ότι εγώ είμαι ο πρωτέος με επικεφαλαίο. Ναι. Ο Ροδοβιλός και το σχολείο μου του κράτους. Άσχετα το αποτέλεσμα, αφού ξέρουν ότι είναι συγκεκριμένοι ψήφοι. Αλλά να λέω για να έχω να λέω, εγώ δεν μπορώ να συμμετέχω. Πρέπει να τα σταματήσω. Να καθίσουμε να μιλήσουμε σοβαρά, αν θέλουμε να αλλάξουμε κάτι. Αν θέλουμε να πάμε έτσι και να βελτιώσουμε λίγο πάνω. Αλλά δεν θέλω εγώ να πω σε αυτή τη διαδικασία. Μάλιστα. Είχατε τελευταία ένα δημοτικό συμβούλιο, στην συνεδρίαση του οποίου, όπως πληροφορήθηκα, επικαλεστήκατε αυτήν εδώ την εκπομπή, ότι είχε πει ο κύριος Βογιατζής στην εκπομπή με σχέδιο και όραμα, αυτή την εκπομπή που λέμε για τα Χριστούγεννα, σε ερώτημα που του είχαμε υποβάλει, τι θα γίνει με το Δημαρχείο. Αν θα το τρέξει, για αυτή την αίθουσα του Δημοτικού Συμβουλίου. Πείτε μας λίγο τι σας είπε χθες. Στο Δημοτικό Συμβούλιο ακριβώς εδώ και καλό και τη μαρτυρία σας, και αν θα ήταν καλό κάποια στιγμή να δείξετε και το βίντεο ξανά. Ρώτησε τον Δήμαρχο ότι άκουσα εδώ στην εκπομπή σας, το ρωτήσατε για την αίθουσα, γιατί φωνάζει ο κόσμος πολλά λεφτά. Και είχε πει ότι ναι, είναι κρατημένα τα λεφτά από τον πρώην Δήμο Ροδολίβους, αυτό το δεχόμαστε. Αλλά ότι λόγω οικονομικής κρίσης δεν είναι καιρός τώρα να κάνουμε, αφού βολευόμαστε και μπορεί να γίνει η διαδικασία. Και το ρώτησε στο Συμβούλιο να το επιβεβαιώσει. Και είπε: όχι, εγώ δεν το επιβεβαιώνω αυτό, δεν είπα τέτοιο πράγμα. Και όταν ρώτησα τι θα γίνει τελικά, θα γίνει, δεν θα γίνει, αυτό θα το απαντήσουμε εμείς όταν κρίνουμε πώς πρέπει να γίνει. Πώς είναι η λειτουργία των Δημοτικών Συμβουλίων, κύριε Γάλλο, υπάρχει ένταση, υπάρχει συνεργασία με τις υπόλοιπες δυνάμεις της αντιπολίτευσης? Εντάξει, κάποτε ο κόσμος είχε τη δυνατότητα να τα βλέπει τα Δημοτικά Συμβούλια όταν λειτουργούσε ο Διεύλος. Ο οποίος Διεύλος από την Τρίτη το βράδυ είναι μαύρο πλέον στην οθόνη μας, έτσι, ούτε κάνει κάτι άλλο. Και να πούμε ότι είναι το μοναδικό κανάλι στην Ελλάδα που έχει κλείσει. Και όταν ήρθε στο Δημοτικό Συμβούλιο και έλεγε ο Δήμαρχος ότι δεν έχουμε τη νομική δυνατότητα, λέω δεν μπορώ να καταλάβω πώς όλοι οι νόμοι της Ελλάδας είναι έτσι ώστε να κλείσει μόνο ο Διεύλος Ροδολίβους. Εν πάση περιπτώσει, είναι μια μεγάλη συζήτηση αυτό που έγινε με τον Διεύλο και γιατί έγινε. Αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει δυνατότητα να βλέπει ο κόσμος στα Δημοτικά Συμβούλια. Υπάρχουν εντάσεις στα Δημοτικά Συμβούλια. Εγώ θεωρώ όμως ότι γίνονται καλοπροαίρετα. Προσπαθεί, κοιτάξτε, και ο Δήμος προσπαθεί να μπει σε μια σειρά. Δεν θα μπει σε σειρά, δεν είναι εύκολο να μπει σε σειρά. Είναι πολύ δύσκολο. Έχουν γίνει μεγάλοι. Παλιότερα η δική μας δήμη της περιοχής με τα 3 χωριά ήταν σαν λίγο διευρυμένες κοινότητες, δεν ήταν δήμοι. Τώρα είναι η πρώτη φορά που προσαρμοζόμαστε να γίνουμε δήμοι. Είναι όντως μεγάλες οι δυσκολίες. Είπαμε ότι έχουμε ένα πολιτικό προσωπικό μεγαλωμένο με μια συγκεκριμένη νοοτροπία. Ένας κόσμος που έτσι έχει μάθει να συμπεριφέρεται. Όταν έκατσα εγώ και είδα έναν δήμαρχο να μπαίνει μια γιαγιά μέσα. Και να σου πω, δεν μου αρέσει και η πολιτική των ανοιχτών πορτών που έχουν οι δήμαρχοι, γιατί είναι λαϊκίστικο. Όταν μπαίνει μια γιαγιά μέσα και αρχίζει το δήμαρχο και του λέει ότι αν πεθάνω, εγώ θα φταίει η κόρη μου και διάφορα τέτοια, και τώρα το δήμαρχο 20 λεπτά, και ο δήμαρχος την ανέχεται για να δείξει ότι είναι κοντά στους πολίτες, δεν μπορεί να λειτουργήσει Δήμος.
Δηλαδή λέτε ότι υποκρίνεται ότι είναι κοντά στους πολίτες. Όχι υποκρίνεται. Είναι λαϊκίστικο. Κάποιος άλλος θα έλεγε ότι η πόρτα του Δημάρχου είναι ανοιχτή για τον οποιοδήποτε πολίτη. Να σας πω κάτι. Βέβαια, γιατί δεν λειτουργούν οι υπηρεσίες και αναγκαστικά ο καθένας πάει να βρει το δίκαιο του στον Δήμαρχο. Μα πότε αυτός ο Δήμαρχος θα ασχοληθεί να ψάχνουμε τον αρμόδιο κάθε φορά, λέτε έτσι. Μα να σας πω κάτι, είναι όλο το σύστημα των Δήμων δομημένο